μέχρι 24, αν δεν διορθώσει αμήνα, 20. Πάντων, μικρής ηλικίας. Και μας υποσχέθηκε ότι το 2012 που θα είμαστε μέσα, η κατηγορία αυτή θα υπάρχει και στο Ράλι Ακρόπολη. Είσοδο καινούριων αυτοκινήτων, καινούριας κατηγορίας αυτοκινήτων. Τελείωσε η παλιά γενιά των WRC αυτοκινήτων και από φέτος, από το 2011, μπαίνουν, όπως όλοι γνωρίζετε, είναι περιττό να σας το επαναλάβω εγώ, αυτοκίνητα 1600 κυβικών εκατοστών με turbo κινητήρα φυσικά. Με αυτή τη στιγμή να υπάρχουν δύο εταιρείες οι οποίες θα κυριαρχήσουν στο άμεσο μέλλον. Η Citroën φυσικά με το DS3 και το Fiesta της Ford, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι θα μείνουμε εκεί πέρα. Η νέα φιλοσοφία με τον ερχομό του Jean Todt στην προεδρία της FIA είναι, όπως πολύ καλά το γνωρίζετε και ήδη έχουν αρχίσει να φαίνονται τα αποτελέσματα αυτής της φιλοσοφίας. Με τους συνεργάτες του έχουν αποφασίσει να φέρουν ένα καινούριο πνεύμα, μια καινούρια φιλοσοφία στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ράλι, να ξεφύγουμε από αυτά που τα τελευταία χρόνια κυριαρχούσαν, δηλαδή τα service parks, τα όλα κλειστά σε έναν χώρο και γύρω-γύρω από ένα service park. Προσπαθούν τώρα και έχουν δώσει μεγαλύτερες ελευθερίες στους οργανωτές. Ο σκοπός είναι ο κάθε οργανωτής να εκμεταλλευτεί αυτή την ελευθερία και να μπορέσουμε να δώσουμε την μοναδικότητα η κάθε χώρα, ο κάθε αγώνας του δικού του αγώνα. Έτσι λοιπόν έχουν θεσπιστεί κάποιοι καινούργιοι κανονισμοί που δίνουν μεγαλύτερες ελευθερίες γενικότερα, όπως παραδείγματος χάρη είναι τα λάστιχα τα οποία θα δούμε και στη συνέχεια, αλλά κυριότερα τα υποστηρικτικά τέλος πάντων πρωταθλήματα που μέχρι τώρα ξέραμε τα τίμιος, τα οποία σταμάτησαν το 2011. Υπάρχουν τα production βέβαια τα οποία εξακολουθούν να υπάρχουν, τα τετρακίνητα αυτοκίνητα τα οποία όλοι γνωρίζουμε τα τελευταία χρόνια και τα οποία είχαμε στο δικό μας αγώνα. Από φέτος όμως μπαίνουν και τα S2000 που για πρώτη φορά φέτος εμείς σαν υποστηρικτικό πρωτάθλημα έχουμε τα S2000, όπως επίσης και το WRC Academy που σας είπε νωρίτερα και ο Παύλος, που κάνουν την εμφάνισή τους πολύ δυναμικά από φέτος στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Επέστρεψε η Michelin και μια καινούργια εταιρεία, η DMAC, που θα είναι οι προμηθευτές των εγγεγραμμένων των προτεραιότητας οδηγών, P1, P2 και P3, και σε όσα αυτοκίνητα ή σε όσους οδηγούς θα οδηγούν S2000 θα είναι υποχρεωτικό, τετρακίνητα S2000, θα είναι υποχρεωτικό να παίρνουν από αυτές τις δύο εταιρείες ελαστικά. Μπαίνουν νέες ομάδες, όπως όλοι γνωρίζετε, αρχής γενομένης από την Mini, όπου θα ξεκινήσει την παρουσία της στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ράλι από τη Σαρδινία. Δυστυχώς σε εμάς η επίσημη ομάδα, η ProDrive, δεν θα έρθει, γιατί είναι ίσως πολύ νωρίς, δεν έχουν ενδεχομένως λύσει τα προβλήματα με τις πολύ υψηλές θερμοκρασίες που επικρατούν στο δικό μας αγώνα. Αλλά θα έρθουν όμως, θα υπάρχει παρουσία της καινούργιας αυτής ομάδας και φυσικά ακούγονται πολλά για την είσοδο καινούργιων ομάδων, το κέντρο του αγώνα και το γραφείο του φυσικά. Το κέφι όλων εμάς, όλων των μελών της οργάνωσης, από τον πρώτο έως τον τελευταίο κριτή, το κέφι παραμένει αμύωτο και να μην σας πω ότι έχει ενδυναμωθεί κιόλας. Μετά από έναν χρόνο εντός εισαγωγικών ξεκούρασης, μπαίνουμε μεγαλύτερο κέφι στην πρόκληση αυτή για το φετινό Ράλι Ακρόπολης. Είναι δεδομένη φυσικά η κεντρική και η τοπική αυτοδιοίκηση, όπως επίσης και καταλυτική συμβολή της ελληνικής αστυνομίας, του δικαστικού σώματος και του ΕΚΑΒ. Χωρίς την παρουσία αυτών δεν θα μπορούσε να γίνει κοντά στον αγώνα με πολύ μεγαλύτερη ένταση. Του αγώνα. Στις 18 λήγουν οι διαπιστεύσεις με τη γνωστή διαδικασία, την οποία όλοι ξέρετε, των εθνικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, το γραφείο τύπου. Στις 19 Μαΐου δημοσιεύεται ο προσωρινός πίνακας συμμετοχόντων στην επίσημη σελίδα του Ακρόπολης και στις 31 Μαΐου, αμέσως μετά το τέλος του προηγούμενου αγώνα από το Ακρόπολης, που είναι η Αργεντινή Κελή, τελειώνει στις 29 Μαΐου, ανακοινώνεται, δημοσιεύεται ο πίνακας με την σειρά κατάταξης. Το έγινε και το 2009, ξεκινάει από τις 8 η ώρα, 8 με 10 είναι η FIA 1 οδηγή και από εκεί και πέρα και μέχρι τη 1 η ώρα έχουν την ευκαιρία και οι υπόλοιποι
αγωνιζόμενοι να κάνουν το shakedown. Στη συνέντευξη τύπου πάμε τώρα, που είναι στη 1,5 ώρα στο Λουτράκι, στο γραφείο τύπου στο Λουτράκι. Ο πίνακας εκκινούντων ανακοινώνεται στις 3,5 ώρα, ενώ την ίδια ώρα θα έχουν έρθει οι οδηγοί πλέον από το Λουτράκι στην Αθήνα, στην Ακρόπολη, και θα γίνει η συνάντηση με τους ΦΙ1 οδηγούς στο Διόνυσος, στο κέντρο Διόνυσος. Στις 4 η ώρα έχει προγραμματιστεί φωτογράφηση στον Παρθενώνα. Θα περπατήσουν οι οδηγοί στον Παρθενώνα και θα γίνει η φωτογράφηση όπως είχε γίνει και στο 50ο στη Ράμπα, με την υπογραφή των αυτόγραφων πριν από την Ράμπα, των ΦΙ1 οδηγών, και στις 7,5 ώρα θα γίνει η τελετή εκκίνησης στην Ακρόπολη. Θήβα, πρώτη ειδική του αγώνα, η οποία είναι 24 χιλιόμετρα, είναι η ίδια ειδική που γίνεται τα τελευταία χρόνια. Και πηγαίνουμε βορειότερα τώρα σε ειδικές που είχαμε να τις χρησιμοποιήσουμε από το 2005, όταν ακόμα ο αγώνας ήταν στη Λαμία, η Χέδρα τη Λαμία. Η γνωστή Ελάτια είναι η μεγαλύτερη ειδική του φετινού αγώνα, είναι 39 χιλιόμετρα, γνωστή, αγαπημένη ειδική διαδρομή σε πολύ κόσμο και πολύ εντυπωσιακή, θεαματική και ορμητικά, αλλά και σαν θέσεις θέατρης. Τα αυτοκίνητα μετά από την Ελάτια θα κατευθυνθούν στα Καμένα Μπούρλα, στον κεντρικό δρόμο των Καμένων Βούρλων, τον παλιό παραλιακό δρόμο, όπου εκεί θα γίνει το remote service. Είναι μία από τις ελευθερίες που είπαμε νωρίτερα, που δίνει στον οργανωτή η ΦΙΑ. Και έτσι θέλαμε να φέρουμε πιο κοντά τον αγώνα, με την ευκαιρία και του καινούριου δρόμου, να φέρουμε τον αγώνα πιο κοντά στην κεντρική Ελλάδα, και να είναι και πιο εύκολα προσβάσιμος για θεατές που θα θέλουν να κατέβουν από την Βόρειο και από την Κεντρική Ελλάδα. Μετά από το σέρβις των 15 λεπτών, που όπως πολύ καλά γνωρίζετε γίνεται με ανταλλακτικά τα οποία βρίσκονται μέσα στο αυτοκίνητο από τους μηχανικούς που πηγαίνουν στην περιοχή να βοηθήσουν να κάνουν πρόχειρες, ας το πούμε, επισκευές στα αγωνιστικά αυτοκίνητα. Η επόμενη ειδική διαδρομή είναι το Ελευθεροχώρι, η γνωστή διαδρομή στις Λίμνες στο Ελευθεροχώρι, και τα αυτοκίνητα κατευθύνονται στη συνέχεια στην ειδική διαδρομή Ρεγίνη, μια πολύ μικρή μεν διαδρομή, αλλά πολύ ενδιαφέρουσα, γνωστή πάλι και αυτή από την εποχή που ο αγώνας πήγαινε βορειότερα. Επανάληψη της Θήβας για δεύτερη φορά, για να τελειώσει η μέρα με την Μαυρολίμνη, ειδική διαδρομή 25 χιλιόμετρων. Είναι η διαδρομή Χαρβάτη που χρησιμοποιήσαμε το 2009, αλλά με αντίθετη αγωνισό για 3 ειδικές διαδρομές που χρησιμοποιήθηκαν το 2009, και επειδή ήταν πολύ εντυπωσιακές και νομίζω ότι εκτιμήθηκαν και από τους οδηγούς και από τους θεατές, ήταν απαράλλακτες: η Κλένια Μικίνες, το Λιμνό και το Κεφαλάρι, οι οποίες επαναλαμβάνονται αφού τα αυτοκίνητα πάνε στο Λουτράκι, επιστρέφουν στο Λουτράκι για 30 λεπτό σέρβις. Επαναλαμβάνονται και τελειώνει η ημέρα με την ειδική Νέα Πολιτεία, η οποία είναι η ειδική. Ο πρώτος θα ξεκινήσει στις 21:33. Η ειδική αυτή, μετά από πολλά χρόνια, έχουμε ειδική διαδρομή νύχτα, θα την κάνουν όλοι οι αγωνιζόμενοι νυχτερινοί. Είναι 19 χιλιόμετρα και ξεκινάει από την αφετηρία της ειδικής Λουτράκι και τερματίζει λίγο πριν από ακριβώς το σημείο που βγαίνει το shakedown. Περισσότεροι από εσάς το γνωρίζετε. Την Κυριακή λοιπόν, 19 Ιουνίου, η τελευταία μέρα του αγώνα, περιλαμβάνει 5 ειδικές διαδρομές, οι οποίες είναι ενοποιημένο το Λουτράκι με τους Αγίους Θεοδόρους. Έχει ένα κομμάτι ασφάλτινο περίπου 3 χιλιόμετρων, τερματίζει, τέλος στη συνέχεια πάμε στα Νέα Πίσια, είναι η ίδια ειδική που χρησιμοποίησαμε και το 2009, μικρή ειδική αλλά πολύ ενδιαφέρουσα. Στη συνέχεια σέρβις και ένα αρκετά μεγάλο regrouping, γιατί για ευνόητους λόγους, επειδή είναι πολύ κοντινές οι αποστάσεις, πρέπει να δημιουργηθεί ένα κενό ώστε να ολοκληρωθούν οι ειδικές από το πρώτο πέρασμα. Και στο τέλος, μετά το δεύτερο πέρασμα και των νέων πισίων, τα αυτοκίνητα πηγαίνουν στην Power Stage, η οποία φαίνεται στον χάρτη με την κίτρινη γραμμή.
Έχει κοινή αφετηρία με την ειδική Λουτράκη, είναι μήκους 4 χιλιόμετρων. Είναι η μία από τις καινοτομίες που έχει φέρει η North One και έχει εφαρμοστεί, ξεκίνησε από το ράλι της Σουηδίας, επανελήφθη στο Μεξικό, και σε εμάς τα 4 χιλιόμετρα θα καλυφθούν 100% από τις κάμερες της North One, και ο σκηνοθέτης έχει ήδη έρθει μαζί με το επιτελείο του και έχουν κάνει την επόπτευση, έχουν δει τον χώρο και έχουν σημειώσει που θα μπουν οι κάμερες. Σημειωτέων ότι θα είναι 7 κάμερες, συν μία στο ελικόπτερο το οποίο θα πετάει και θα έχει και τον αναμεταδότη και θα μεταδοθεί ζωντανά για μία ώρα. Θα ήθελα για μία ακόμα φορά, ίσως φανεί πάλι γραφικό, να το ξαναπώ, αλλά θέλουμε την βοήθειά σας, την συνεργασία σας και όχι μόνο για την προβολή του αγώνα. Εγώ το ζητάω και για έναν άλλον λόγο, την ενημέρωση του κόσμου για τα θέματα ασφαλείας, για την ασφαλή παρακολούθηση του αγώνα. Είναι κάτι το οποίο κάθε φορά σας το ζητάω, γίνομαι κουραστική μεν, αλλά νομίζω ότι όλοι θα σας ευχαριστώ πολύ.